Γεια σας, είμαι ο Απόστολος Μπέκας και είμαι υπεύθυνος του spearfish.gr. Το θέμα προς ανάλυση σήμερα είναι η φιλοσοφία των τροχαλιοφόρων όπλων ή roller. Σκοπός αυτού του μαθήματος είναι αφενός να κατανοήσουμε τη φιλοσοφία τους και αφετέρου να εξερευνήσουμε βαθύτερα τα μυστικά της εφαρμογής τους. Είναι στην ανθρώπινη φύση να προσπαθούμε με κάθε τρόπο να εξελιχθούμε. Τόσο εμείς όσο και τα πράγματα που μας βοηθούν για το σκοπό μας. Όμως δεν αρκεί η ανθρώπινη φύση από μόνη της εάν δεν υπάρχει ένα κίνητρο. Ένας λόγος δηλαδή ή ένα αίτιο που να μας οθεί και που είναι πιο ισχυρό από την μαλθακή όπως εξελίσσεται πλέον φύση μας. Φυσικά, εσείς που αφιερώνετε χρόνο να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο, σίγουρα δεν είστε μαλθακοί, γιατί πολύ απλά έχετε κίνητρο. Ποιο είναι το κίνητρο? Να βελτιώσετε τον εξοπλισμό σας για να γίνετε πιο αποτελεσματικοί. Με λίγα λόγια, το ψάχνετε, αλλά και ψάχνεστε. Η μοναδική μου ένσταση ίσως είναι για σας που αρκείστε μόνο στο να ψάχνετε, δηλαδή την τέλεια στολή, τα σούπερ πέδιλα, το απόλυτο όπλο. Και δεν ψάχνεστε για να γίνετε εσείς καλύτεροι. Και δεν μιλάμε μόνο για τις επιδόσεις, αλλά για τη γνώση και την αυτογνωσία γενικότερα. Από την άλλη μεριά, το θύραμα, που είναι και το κλειδί της επιβεβαίωσης του ψάχνω, αλλά και του ψάχνομαι, έχει και αυτό τα δικά του κίνητρα. Και μάλιστα πολύ ισχυρότερα από τα δικά μας. Και αυτά δεν είναι άλλα από τα κίνητρα της επιβίωσης και της αυτοσυντήρησης. Ακόμα λοιπόν και αν το επίπεδο ευφυΐας τους απέχει πολύ από το δικό μας, έχει αποδειχτεί ότι μαθαίνουν και αυτά από τα λάθη τους και έτσι πάντα ο βαθμός δυσκολίας για μας θα μεγαλώνει. Άλλωστε, είναι πασίγνωστη η ατάκα που λέει πως τα ψάρια ξέρουν τι όπλο κρατάμε και μας κρατούν αναλόγως σε ασφαλή για αυτά απόσταση. Με αυτό σαν δεδομένο θα πρέπει να εφευρίσκουμε συνεχώς τρόπους, αλλά και να εξελισσόμαστε συνεχώς για να είμαστε πάντα ένα βήμα μπροστά τους. Στη φάση αυτή λοιπόν, εμείς οι άνθρωποι έχουμε πετύχει για ακόμα μια φορά ένα σημαντικό βήμα απέναντι στην επιφυλακτικότητα και την οξυδέρκεια των θυραμάτων που μας ενδιαφέρουν. Ποιο είναι όμως αυτό το βήμα που, όπως προείπαμε, μας δίνει ένα νέο πλεονέκτημα? Τι είναι αυτό που εξελίξαμε και μας δίνει αβάντα απέναντι στις γνώσεις και την εμπειρία των θυραμάτων μας? Πολύ απλά, είναι μια εφαρμογή, ένα application που λένε και στην τηλεφωνία και που αναβαθμίζει σημαντικά τα τεχνικά χαρακτηριστικά του όπλου μας. Χαρακτηριστικά που αντιστοιχούν σε μεγαλύτερο όπλο από αυτό που φαινομενικά κρατάμε και που γνωρίζουν, χαριτολογώντας, σύμφωνα με την ατάκα που προείπαμε, τα ψάρια. Αυτή λοιπόν η εφαρμογή περιλαμβάνει τη χρήση τροχαλιών επάνω στην κατασκευή του όπλου. Ας κάνουμε όμως μια ιστορική αναδρομή. Η ιδέα του τροχαλιοφόρου όπλου δεν είναι και πάρα πολύ παλιά και σίγουρα δεν γνωρίζουμε πού πρέπει να αποδώσουμε την πατρότητα. Αρκετοί ανήσυχοι, ανάμεσα σε αυτούς και εγώ, είχαμε σκαρφιστεί κατά καιρούς κάτι ανάλογο, που όμως ελήψη ίντερνετ και άμεσης δυνατότητας ανταλλαγής απόψεων δεν κατάφερε να βρει το δρόμο του σαν πετυχημένη εφαρμογή. Και αυτό γιατί παρότι θεωρητικά φαίνεται τόσο απλό και έξυπνο, στην πραγματικότητα είναι δύσκολο να δώσει σωστά αποτελέσματα εάν δεν εφαρμοστούν απόλυτα οι δυνάμεις πάνω του. Από προσωπική εμπειρία και πηγαίνοντας λίγο πίσω το χρόνο, έχουν περάσει από τα χέρια μου για δοκιμή πολλές δεκάδες ιδιοκατασκευών. Από όλα αυτά, ελάχιστες ήταν οι περιπτώσεις που πραγματικά έπειθαν ότι εδώ έχουμε μια καλή εξέλιξη. Όμως έστω και για αυτές τις ελάχιστες περιπτώσεις, τότε άξιζε τον κόπο να συνεχίσουμε να το ψάχνουμε. Πέρασε όμως ο καιρός από τις πρώτες αναφορές ιδιοκατασκευών και αφού μεσολάβησε μία περίοδος σχετικής στασιμότητας, κάπου στα τέλη της δεκαετίας του 2000, το 2009 νομίζω, ξαφνικά πλημμύρισε το διαδίκτυο σε πρώτη φάση και σε εκθέσεις αργότερα από νέα πανέμορφα ρολομοντέλα. Ενώ πλήθος από βιντεάκια κατέκλυσαν το YouTube. Με εκπληκτικές βολές εντυπωσίαζαν ακόμα και το πιο δύσπιστο. Μπράβο είπα ρε παιδιά, επιτέλους βρέθηκε το μυστικό. Μες στην καλή χαρά
θα έχουμε την ευκαιρία, έλεγα, να μελετήσουμε νέες τεχνοτροπίες, ευρηματικές πατέντες και λεπτομέρειες που μας ξέφευγαν τόσο καιρό. Αλλά το πιο σημαντικό ήταν ότι είχαμε έτοιμες κατασκευές στα χέρια μας για νέες δοκιμές και φυσικά για κριτική εκ του ασφαλούς. Πράγμα πολύ πιο εύκολο και ευχάριστο φυσικά. Μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα λοιπόν και εκμεταλλευόμενος την ακατάσχετη, ψυχαναγκαστική επιθυμία, θα έλεγα, κάποιων φίλων να αποκτήσουν κάθε τι καινούριο που κυκλοφορεί στην αγορά, είχα σύντομα στα χέρια μου και την ευκαιρία να δοκιμάσω σχεδόν ό,τι θαύμαζα στις εκθέσεις που επισκέφτηκα. Εδώ θέλω να κάνω μία παρένθεση και να επισημάνω ότι το βήμα αυτό δεν φτιάχτηκε για να διαφημίσει, αλλά ούτε και να δυσφημίσει κανένα πρόσωπο ή εταιρεία, παρά μόνο να συγκρίνει με τα μέσα που διαθέτει, να κρίνει καλή την πίστη, πράγματα και καταστάσεις, καθώς και να μεταφέρει τα συμπεράσματά του σε εσάς. Και το κάνουμε εμείς εδώ, γιατί πολύ απλά δεν το κάνει κανείς από αυτούς που θα έπρεπε να το κάνουν. Και δεν το κάνει κανείς γιατί όχι ότι δεν ξέρει να το κάνει, είναι απίθανη αυτή η περίπτωση. Ή ξέρει αλλά δεν συμφέρει να το κάνει. Από πλευράς αποτελεσμάτων μιλάω φυσικά. Γιατί τι πιο λογικό από το να γνωρίζουμε έγκυρα τις επιδόσεις του όπλου που μας ενδιαφέρει. Και φυσικά ότι μας παρέχει ασφάλεια. Και όλα αυτά, κλείνοντας την παρένθεση, τα λέω γιατί. Πώς γίνεται ρε φίλε. Τα όπλα που τότε χάζευα στα εντυπωσιακά εκείνα βίντεο είναι τα ίδια όπλα που δοκίμασα κι εγώ. Τα όπλα αυτά λοιπόν απήχαν. Επίοικά απήχαν από αυτό που αφήνανε να εννοηθεί η ευρυγόνιη φακή των στημένων, όπως αποδείχτηκε τότε, βίντεο. Για μια ακόμη φορά είχε αποδειχτεί ότι πολλά από τα όπλα σχεδιάζονται στον υπολογιστή και εκρίνονται από γραφίστα. Είχαν γνώμονα μόνο την εμφάνιση και βγήκαν στην παραγωγή χωρίς καν ένα δοκιμαστικό πρωτότυπο. Έτσι αποδείχτηκε. Δυστυχώς το κακό μάρκετινγκ πάντα βρίσκει και κάνει εδώ στην Ελλάδα αλλά και στις γείτονες χώρες. Με λίγα λόγια, κάποιος τότε ανακοίνησε το θέμα ρόλερ και παρέσυρε αρκετούς κατασκευαστές οι οποίοι φοβούμενοι μη μείνουν πίσω από τις εξελίξεις, έπλασαν γρήγορα ο καθένας τους μια όμορφη αντιγραφή την οποία την πλάσαρε στην αγορά. Όμως αυτό δεν θα μπορούσε να κρατήσει για πολύ και έτσι ξεσκεπάστηκε αρκετά γρήγορα. Η απογοήτευση για την ψευδοαληθοφανή εκείνη φάση με τα αποτελέσματα των ρόλερ για ακόμη μια φορά μας είχε αναγκάσει να ζητήσουμε συγγνώμη από τα κλασικά λαστιχοβόλα που τόσο εύκολα είχαμε απαξιώσει. Ωστόσο, κάποιοι συνάδελφοι, και όχι γραφίστες αυτή τη φορά, αλλά πραγματικοί ερευνητές, πιστεύοντας στη λογική της τροχαλίας, με πείσμα και επιμονή, συνέχισαν τους πειραματισμούς. Και φυσικά η προσπάθειά τους δεν άργησε να αποδώσει καρπούς. Η σωστή εφαρμογή των πλεονεκτημάτων της τροχαλίας, αλλά και διαφόρων συνδυασμών της, έδωσε πλέον ουσιαστικά και εντυπωσιακότατα αποτελέσματα. Το βασικό πρόβλημα που εντοπιζόταν στην κατευθυντικότητα της βέργας άρχισε πλέον να χαλιναγωγείται. Η ανάγκη για ακρίβεια βολής και μάλιστα με αυξημένο δραστικό άρχισε πλέον να γίνεται εφικτή. Όμως επειδή πολύ πρόλογος έπεσε, πάμε να δούμε και να κατανοήσουμε τα ρόλερ από τη δική μας οπτική γωνία. Αντί λοιπόν, όπως βλέπουμε, το μέσο προώθησης που είναι το λάστιχο να έχει σαν βάση του την κεφαλή, χρησιμοποιώντας μόνο το πάνω μέρος του σώματος, πολύ απλά και έξυπνα θέλει να έχει τη βάση του στο κάτω και πίσω μέρος και έτσι να χρησιμοποιεί το μήκος του σωλήνα 2 φορές. Το λάστιχο ξεκινά από το κάτω μέρος του όπλου στο ύψος του υποφυλακτήρα της σκανδάλης, συνεχίζει έως και την κεφαλή, όπου μέσω της προσθήκης τροχαλιών περνάει από πάνω στο πάνω μέρος του όπλου και συνεχίζει να τανίζει ξανά προς τα πίσω μέχρι την εγκοπή ή το shark fin της βέργας. Με τον τρόπο αυτό και συγκρίνοντας τις δύο διαδρομές, καταλαβαίνουμε πολύ εύκολα
ότι στο ρόλερ υπάρχουν δύο θεωρητικά πλεονεκτήματα. Πρώτον και κύριον, η διαδρομή εκτόνωσης είναι κατά 30% τουλάχιστον μεγαλύτερη, αφού στο συμβατικό σύστημα, όπως βλέπουμε, τα λάστιχα σταματούν στα 2 τρίτα της διαδρομής να οθούν τη βέργα, έχοντας μάλιστα μηδενίσει την ισχύ τους σε αυτό το σημείο. Και δεύτερον, ακόμη πιο σημαντικό, είναι ότι η βέργα στα ρόλερ όχι απλά δεν έχει σταματήσει σε αυτό το σημείο να οθείται, αλλά συνεχίζει με θετική ισχύ σε όλη τη διαδρομή, χωρίς αυτή να έχει μηδανιστεί ως το σημείο απελευθέρωσης της βέργας, δηλαδή στην κεφαλή. Και πάλι ξαναλέω, αυτό το θεωρητικό ή τα θεωρητικά πλεονεκτήματα που εκ πρώτης όψεως εντοπίζουμε, αποδόθηκε κατά καιρούς από πολλούς. Όμως, όπως προείπαμε και στην αρχή, λόγω έλλειψης της δυνατότητας άμεσης επαφής, αλλά και ανταλλαγής απόψεων, δεν εξελίχθηκε. Το πρόβλημα που παρουσιαζόταν στις 9 από τις 10 τέτοιες εφαρμογές ήταν ότι η βέργα, βγαίνοντας από το όπλο, είχε την τάση να φύγει χαμηλά, όπως βλέπουμε και εδώ σε αυτό το βίντεο. Και μάλιστα αρκετά έντονα. Ο κύριος λόγος, πέρα από τις θεωρίες και υποψίες, ήταν ακριβώς αυτός. Βλέπουμε καθαρά την τάση των ελαστικών στην τελική φάση της εκτόνωσής τους να σηκώνουν την ουρά της βέργας. Και όχι μόνο. Διακρίνουμε πολύ καθαρά επίσης ότι υπάρχει μια χρονοκαθυστέρηση και μάλιστα ασύμμετρη μερικές φορές στο τελευταίο κομμάτι της πορείας τους, προς τη στροφή των τροχαλιών, όπως βλέπουμε εδώ. Πράγμα το οποίο αποδεικνύει ότι η προώθηση της βέργας σε αυτά τα όπλα σταματάει νωρίτερα από ό,τι πιστεύαμε, θεωρητικά. Όμως αυτός ο αδιάψευστος μάρτυρας που μας έδειξε για ποιο λόγο η ευρηματική κατά τα άλλα θεωρία είχε αδύνατα σημεία, δεν υπήρχε τότε. Με αποτέλεσμα τα πειράματα να κινούνται στα τυφλά. Η λύση στο πρόβλημα της χαμηλής βολής έγινε προσπάθεια να δοθεί χρησιμοποιώντας βαρύτερες και χοντρύτερες βέργες. Και αυτό ως ένα σημείο πραγματικά έλυσε το πρόβλημα ή το μετρίασε τέλος πάντων. Όμως η αυξημένη μάζα της βέργας από τη μια απαιτούσε μεγαλύτερη άνωση από την άλλη από το σώμα του όπλου και μείωσε και την ταχύτητα της βέργας. Και έτσι γέννησε ακόμα περισσότερους προβληματισμούς. Ένα όμως ήταν αρκετά σίγουρα το θετικό χαρακτηριστικό όλων αυτών των εφαρμογών. Η πολύ μειωμένη ανάκρουση. Η αίσθηση της οποίας ξένιζε ευχάριστα το χρήστη και έκανε ακόμα πιο επιτακτική την ανάγκη να λυθούν τα προβλήματα που, εκτός των όσων είπαμε, ήταν και ο συνολικός όγκος των όπλων αυτών που ήταν σημαντικά μεγάλος. Το παρήγορο βέβαια εκείνη την εποχή ήταν ότι δεν υπήρχε άμεσα η ανάγκη τέτοιων όπλων, γιατί πολύ απλά υπήρχαν ακόμα ψάρια και μάλιστα όχι τόσο υποψιασμένα όσο σήμερα. Και έτσι τα πειράματα είχαν περισσότερο χομπίστικου χαρακτήρα και μέχρι εκεί. Η πραγματική όμως εξέλιξη των τροχαλιοφόρων όπλων ήρθε τα τελευταία χρόνια και αυτό χάρη στην επιμονή και την πίστη κάποιων συναδέλφων που, όπως προείπαμε, δεν εγκατέλειψαν την αρχική ιδέα και συνέχισαν να πειραματίζονται για την εξέλιξή της. Τώρα, αυτό που θέλουμε εμείς να κάνουμε μέσα από αυτό το βίντεο είναι να πειραματιστούμε και να επαληθεύσουμε αυτές τις εξελίξεις με όσο γίνεται πιο κατανοητά συγκριτικό τρόπο. Έτσι που να έχουμε μια ρεαλιστική εικόνα για τις πραγματικές δυνατότητες της εφαρμογής των τροχαλιοφόρων όπλων, αλλά και της σύγκρισής τους με τα κλασικά ξαδερφάκια τους. Επίλεξα λοιπόν κάποια αντιπροσωπευτικά, κατά τη γνώμη μου πάντα, όπλα και καρφί σε πρώτη φάση για το μηχάνημα δοκιμών, όπου οι μετρήσεις θα γίνουν με γνώμονα την μηδενική ανάκρουση που έχει ένα δεμένο όπλο, θεωρώντας δηλαδή ότι εφαρμόζουμε απόλυτα τους κανόνες συγκράτησης του όπλου και δεν έχουμε καθόλου απώλειες. Οι μετρήσεις αυτές θα συγκριθούν με αυτές
που έγιναν στη θάλασσα από ανθρώπινο χέρι, ούτως ώστε να έχουμε καλύτερη εικόνα αλλά και ερμηνεία των αποτελεσμάτων. Σε τέτοιου είδους μετρήσεις η σωστή προετοιμασία παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Σε αυτό, όπως πάντα άλλωστε, θα παίξει καταλυτικό ρόλο η κάμερα υψηλής ταχύτητας, αλλά και ο ειδικός εξοπλισμός που απαιτείται. Πρώτα απ' όλα όμως θα μετρήσουμε αλλά και θα συγκρίνουμε τους ρυθμούς επιτάχυσης σε κάθε τύπο όπλου. Δεύτερον, τη στιγμιαία ταχύτητα σε κάθε φάση της πορείας της βέργας και τέλος, τον ρυθμό επιβράδυνσης όπου αυτή καταγράφεται. Έτσι, θα αποκτήσουμε μία εικόνα για το πώς εξελίσσεται η δυναμική της βέργας επάνω στο όπλο. Ασχέτως με τη δυναμική της όπως αυτή εξελίσσεται, αφού αφήσει το όπλο και μέχρι το θύραμα. Εκτός όμως των τροχαλιοφόρων που θα πάρουν θέση στο μηχάνημα, θα πάρουν και δύο κλασικά λαστιχοβόλα. Ένα συμβατικό μονολάστιχο, σεταρισμένο με ένα 17,5 και μια βέργα 6,25 χιλιοστών και ένα διλάστιχο διαμορφωμένου κάρμπον σωλήνα με 2 17,5 και 7 βέργα. Όλα τα όπλα έχουν μήκος 100 εκατοστά και είναι αρματωμένα όπως κατά γενική ομολογία ήθιστε να σετάρονται. Την προσοχή σας λοιπόν όταν επάνω στον πρώτο πίνακα, ο οποίος όπως και οι άλλοι και όλοι οι παρακάτω, στον οριζόντιο άξονα μας δείχνει την μετακίνηση της βέργας σε εκατοστά του μέτρου. Κανονικά θα έπρεπε να μας δείχνει την κλίμακα του χρόνου σε αυτή την πλευρά, αλλά έτσι πιστεύω ότι είναι πιο κατανοητό από πρακτικής πλευράς. Ενώ στον κάθετο άξονα μας δείχνει την στιγμιαία ταχύτητα της βέργας σε μέτρα ανά δευτερόλεπτο. Πιο απλά, ο πίνακας αποτυπώνει την στιγμιαία ταχύτητα της βέργας σε κάθε σημείο της πορείας της επάνω στο όπλο. Παρατηρούμε λοιπόν στην καμπύλη επιτάχυνσης ότι η βέργα ξεκινάει αργά μέχρι τα 5 πρώτα εκατοστά με στιγμιαία ταχύτητα 1,5 μέτρο το δευτερόλεπτο, η οποία αντιστοιχεί σε ένα σχετικά γρήγορο ανθρώπινο βάδισμα, από όπου αρχίζει μια προοδευτικά κατακόρυφη επιτάχυνση, η οποία φτάνει στα 30 μέτρα ανά δευτερόλεπτο στα πρώτα 11 εκατοστά της πορείας της επάνω στο όπλο, ενώ τη μέγιστη στιγμιαία ταχύτητά της την αποκτά στα 15 μόλις πρώτα εκατοστά, φτάνοντας στα 34,5 μέτρα ανά δευτερόλεπτο, δηλαδή 122,4 χιλιόμετρα την ώρα. Η ταχύτητα αυτή διατηρείται μέχρι και λίγο μετά την απεμπλοκή της από την καμπάνα του όπλου, ενώ έχει αρχίσει να πέφτει προς την έξοδό της από την κεφαλή. Δίπλα της διαγράφεται η καμπύλη επιτάχυνσης που διαγράφει το διλάστιχο και η οποία μας δείχνει μια πιο απότομη επιτάχυνση που φτάνει την τελική στιγμιαία ταχύτητα στα 35,2 μέτρα ανά δευτερόλεπτο, δηλαδή 26,7 χιλιόμετρα την ώρα, η οποία μάλιστα επιτάχυνση γίνεται και λίγο πιο γρήγορα, την πιάνει στα 13 με 14 πρώτα εκατοστά της πορείας της. Αντίθετα λοιπόν με ό,τι πιστεύουμε μέχρι τώρα και η μεγαλύτερη πλειοψηφία διατείνεται, ότι η βέργα δεν επιταχύνει καθόλου τη διαδρομή της επάνω στο όπλο, αλλά την μέγιστη ταχύτητα την αποκτά πάρα πολύ γρήγορα και μέσα στα πρώτα 15 το πολύ εκατοστά της διαδρομής της. Από εκεί και μέχρι τα 2 τρίτα της διαδρομής της, τα λάστιχα απλά συντηρούν αυτή την ταχύτητα. Ενώ προς το τέλος αρχίζει ελάχιστα μεν, αλλά και εδώ να μειώνεται η ταχύτητά της. Αυτό τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τα κλασικά λαστιχοβόλα. Είτε φοράνε περαστά, είτε φοράνε βιδωτά λάστιχα. Πάμε τώρα να δούμε τον δεύτερο πίνακα, όπου καταγράφεται ο ρυθμός επιτάχυνσης ενός σεμί ρόλερ. Εδώ παρατηρούμε ότι η διαφορά του ρυθμού επιτάχυνσης σε σχέση με τα συμβατικά μέχρι τα πρώτα 5 εκατοστά της διαδρομής της βέργας είναι μικρή και όχι τόσο αισθητή.
Ενώ από εκεί και πέρα είναι ξεκάθαρος ο χαμηλότερος ρυθμός επιτάχυνσης που διαγράφεται στον πίνακα με μια αρκετά ομαλότερη καμπύλη και η οποία μας δείχνει ότι η τελική ταχύτητα 33,5 μέτρα το δευτερόλεπτο ή 120 χιλιόμετρα την ώρα επιτυγχάνεται στα 50 περίπου εκατοστά της διαδρομής της, δηλαδή στα μισά του όπλου, και η οποία διατηρείται αμείωτη μέχρι και την έξοδό της από την κεφαλή. Συγκρίνοντας λοιπόν εδώ αυτούς τους δύο ρυθμούς επιτάχυνσης, εύλογα αρχίζει να στροβιλίζεται το ερώτημα γιατί τα ρόλερ ρίχνουν μακρύτερα. Όμως ας κρατήσουμε τις ερωτήσεις για μετά και ας ολοκληρώσουμε πρώτα τις μετρήσεις. Στο επόμενο διάγραμμα, ένα full roller αυτή τη φορά μας βοήθησε να προσθέσουμε την καμπύλη επιτάχυνσής του δίπλα σε αυτές των κλασικών όπλων, αλλά και του semi-roller. Εδώ είναι εμφανής μια ελαφρώς πιο γρήγορη επιτάχυνση από του semi και σύμφωνα με την οποία δείχνει ότι η τελική ταχύτητα στη βέργα επιτυχάνεται κάπου στα 40 περίπου εκατοστά από τη στιγμή της εκκίνησής της και αγγίζει τα 34,5 μέτρα το δευτερόλεπτο ή 124,2 χιλιόμετρα την ώρα. Μικρότερη δηλαδή από αυτή του διλάστιχου. Πολύσπαστα τροχαλιοφόρα ή invert roller. Η ονομασία πολύσπαστα, παρότι ετυμολογικά ξενίζει λίγο, ωστόσο είναι ακριβώς η ονομασία που δίνουν οι φυσικοί σε αυτό το συνδυασμό τροχαλιών και ο οποίος εφαρμόζεται στα συγκεκριμένα όπλα. Αποτελείται από ένα σταθερό πάγιο ζευγάρι τροχαλιών τοποθετημένο στην κεφαλή και από ένα δεύτερο ελεύθερο ζευγάρι τροχαλιών που στο σύνολό του λειτουργεί ως εξής. Έχοντας δύο σταθερά σημεία στο κάτω μέρος της κεφαλής του όπλου, ένα ζευγάρι σχοινάκια ακολουθεί τη διαδρομή μέσω των κινητών τροχαλιών ξανά πίσω και προς την κεφαλή και μέσω της οποίας συνεχίζουν προς την τελική ευθεία όπου καταλήγει στο καρχαριάκι της βέργας μας. Τα λάστιχά μας τώρα συνδέονται με τον κρίκο της κινητής τροχαλίας κάτω από το όπλο και τανίζουν μέχρι περίπου τον υποφυλακτήρα της κανδάλης, μπροστά από το μουλινέ. Η ιδιαιτερότητα αυτού του όπλου έγκυται στο εξής. Για κάθε 1 εκατοστό σύσπασης των ελαστικών, η διαδρομή του, η διαδρομή που μετατοπίζεται η βέργα, είναι η διπλάσια, δηλαδή 2 εκατοστά. Έτσι, για παράδειγμα, ένα λάστιχο 25 εκατοστών που είναι τανισμένο 3 φορές το μήκος του, φτάνει τα 75 εκατοστά. Όταν αυτό εκτονωθεί, διανύει 50 εκατοστά, μέχρι να ξαναγίνει 25. Αυτά τα 50 λοιπόν εκατοστά εκτόνωσης των ελαστικών, το σύστημα invert τα μετατρέπει σε 100 εκατοστά συνεχούς όθησης της βέργας, επάνω στο όπλο. Και μάλιστα όθηση η οποία δίνεται από 2 λεπτά σχοινάκια, χωρίς τα λάστιχα να πλακώνουν τη βέργα μας και τα οποία κυλούν σε πολύ λεπτότερες τροχαλίες, εκμηδενίζοντας τα προβλήματα που είδαμε προηγουμένως όταν τα λάστιχα στρίβουν γύρω από αυτές. Αυτό ακούγεται πολύ θετικό και είναι πραγματικά. Όμως το τίμημα για αυτό το κέρδος είναι βαρύ, γιατί αντίστοιχα υποδιπλασιάζεται η δύναμη με την οποία οθείται η βέργα μας. Δηλαδή οθείται με την μισή ακριβώς δύναμη από αυτή που έχουν τα λάστιχα. Αυτό είναι άμεσα αισθητό κατά την προσπάθεια όπλησης, η οποία είναι πανεύκολη. Αν ρίχναμε λοιπόν μια βολή με το πολύσπαστο, με αυτό ακριβώς το σετάρισμα, ένα μόνο ζευγάρι λάστιχα, θα είχαμε ακριβώς αυτό το αποτέλεσμα. Αυτόματα λοιπόν το μυαλό μας πάει στο να διπλασιάσουμε τα λάστιχα, ώστε να εξισορροπήσουμε αυτή την απώλεια. Όμως και πάλι δεν είναι αρκετό. Και αυτό γιατί όλο αυτό το πήγαινε έλα μέσα από τις τροχαλίες αφαιρεί λόγω των τριβών
αρκετή από την πραγματική εφαρμοσμένη ισχύ. Έτσι θα πρέπει να προσθέσουμε ακόμη μεγαλύτερη ισχύ, είτε βάζοντας χοντρά λάστιχα ή ακόμα περισσότερα. Το μυστικό λοιπόν για να αποδώσουν αυτά τα όπλα είναι ότι χρειάζονται πολύ μεγαλύτερη ισχύ από αυτή που φανταζόμαστε. Όταν όμως καταφέρουμε μετά από αρκετές δοκιμές και προσταφαιρέσεις να βρούμε τη σωστή συνταγή, τότε το αποτέλεσμα είναι πραγματικά εκπληκτικό και καλούμαστε έτσι απλά να ξεχάσουμε αυτά που ξέραμε περί δραστικού βεληνικούς. Εδώ βλέπουμε την καμπύλη της επιτάχυσης ενός καλωστημένου invert, στην οποία παρατηρούμε πόσο πιο ομαλά επιταχύνει έως και τα 10 πρώτα εκατοστά, ενώ πολύ γρήγορα παίρνει μια αρκετά έντονη μεταβολή και καταλήγει να αποκτά την μέγιστη ταχύτητά του, που αγγίζει τα 35 μέτρα το δευτερόλεπτο ή 126 χιλιόμετρα την ώρα στα 40 πρώτα εκατοστά της διαδρομής της. Καμία σχέση δηλαδή με ό,τι μέχρι στιγμής υποστηρίζεται, ότι δηλαδή τα ρόλερ επιτυγχάνουν πολύ μεγαλύτερες ταχύτητες εξόδου της βέργας σε σχέση με τα κλασικά. Τα ερωτήματα λοιπόν που γεννήθηκαν από τις δοκιμές των απλών ρόλερ τώρα ενισχύονται ακόμα περισσότερο. Στον επόμενο πίνακα παίρνει τη θέση της μια σχετικά νέα εφαρμογή. Το όνομά της Fusion ή κατά τα ελληνικά σχάση. Σίγουρα πάντως όχι πυρηνική. Δεν έχω καταλάβει βέβαια το λόγο της βαρύγδουπης αυτής ονομασίας, αλλά τι σημασία έχει, έτσι γούσταρε ο ποιητής. Ποιητής ο οποίος σκέφτηκε να σχάσει τα λάστιχα στα δύο, ενώνοντάς τα με σχοινάκι και έτσι να συνδυάσει τα πλεονεκτήματα και από τις τρεις τεχνοτροπίες του συμβατικού με τα λάστιχα από πάνω, του roller με τα λάστιχα από κάτω και του invert με τα σχοινάκια στις τροχαλίες να οπλίζονται και να μην δημιουργούν αυτό τον όγκο της κεφαλής. Όσο αφορά τώρα την απόδοσή του στο μηχάνημα δοκιμών, αυτό που δείχνει η ανάλυση του πίνακα επιτάχυνσης σε σύγκριση με τα ξαδερφάκια του είναι μία από τα ίδια. Δηλαδή πολύ κοντά και ανάμεσα στις δύο προηγούμενες τεχνοτροπίες. Και αφού ολοκληρώθηκαν οι δοκιμές στο μηχάνημα, ήρθε η ώρα να αντιπαραθέσουμε και δοκιμές που έγιναν στη θάλασσα. Οι δοκιμές αυτές έγιναν με ελεύθερο χέρι και σε πραγματικές συνθήκες. Σκοπός της σύγκρισης αυτής είναι να έχουμε μια καθαρότερη εικόνα για το βαθμό απώλειας που μπορεί να έχει ένα όπλο από την ανάκρουση. Το πόσο επιδρά στην επιτάχυση της βέργας αλλά και στην τελική της ταχύτητα είναι και αυτό ένας παράγοντας που θα διαπιστώσουμε. Στον πίνακα με το συμβατικό, η διαφορά που παρατηρούμε είναι ότι η τελική ταχύτητα στην ελεύθερη βολή επιτυγχάνεται περίπου 4 εκατοστά αργότερα και είναι χαμηλότερη κατά περίπου 1 μέτρο το δευτερόλεπτο, ενώ η επιτάχυνση είναι αισθητά ομαλότερη. Στο διλάστιχο η τελική πιάνεται ακόμη πιο αργά, δηλαδή περίπου 5 εκατοστά αργότερα από ό,τι στο μηχάνημα, ενώ και εδώ είναι κάπου 1 μέτρο το δευτερόλεπτο μικρότερη. Στο semi-roller αυτή τη φορά, και όπως ήταν αναμενόμενο, αλλά το να το διαπιστώνεις κιόλα έχει τη σημασία του, ο αισθητήρας κατέγραψε αμεληταίες διαφορές στη φάση που προσπαθούσαμε να δούμε ποια βολή επιτυγχάνει πρώτη την τελική της, στο μηχάνημα ή στο χέρι, αλλά και ποια η διαφορά της, η οποία είναι κάπου λιγότερο από το μισό μέτρο το δευτερόλεπτο. Αναμενόμενο επομένως ότι και το full roller κάπου εκεί θα κυμανθεί στη δυναμική του με σχεδόν μη ορατή διαφορά στο που σημειώνεται η τελική και η οποία είναι μισό μέτρο και αυτή το δευτερόλεπτο χαμηλότερη από αυτήν του μηχανήματος. Όσο για τα πολύσπαστα, εάν εξαιρέσουμε την ελαφρά μεγαλύτερη τελική από τα ξαδερφάκια του, μας έχει πείσει ότι είτε το κρατάς στο χέρι, είτε το έχεις δεμένο, αποδίδει ένα και το αυτό. Η τεχνοτροπία Fusion τώρα, με κάπως υπιότερη καμπύλη από αυτήν των πολύσπαστων,
μας εντυπωσίασε και αυτή, η οποία πέρα από το καταπληκτικό αποτέλεσμα της βολής και την ελάχιστα αισθητή ανάκρουση, είχε και σχετικά πάρα πολύ εύκολη όπληση. Αυτές λοιπόν οι τεχνοτροπίες εφαρμογής roller μας απασχόλησαν στην προσπάθειά μας να απαντήσουμε σε κάποια ερωτήματα που είναι φυσικό να γεννιούνται. Κάνοντας βέβαια ένα γκουγκλάρισμα, θα διαπιστώσουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές παραλλαγές που αφορούν εφαρμογές roller, όπως διπλά roller, δύστροφα πολύσπαστα, διπλά πολύσπαστα, δύστροφα πολύσπαστα με fusion και όλα αυτά σε συνδυασμό με booster. Τι είναι το booster? Αγγλιστή λοιπόν booster σημαίνει ενίσχυση και στην προκειμένη περίπτωση είναι ένα ζευγάρι λάστιχα που τοποθετούνται στην κεφαλή του roller όπως ακριβώς στα κλασικά μας όπλα. Σκοπός του είναι να ενδυναμώσει την επιτάχυνση της εκκίνησης, δημιουργώντας μια ενδιάμεση κατάσταση ανάμεσα σε roller και κλασικό. Εδώ ίσως θα πρέπει να δώσουμε μια εγκυκλοπαιδική πληροφορία που είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε όλοι, ούτως ώστε να μην υπερβάλλουμε πολλές φορές σε συζητήσεις, αλλά ούτε και να τρέφουμε ελπίδες για το πόσο μπορεί αυτή η παράμετρος να βελτιωθεί, δηλαδή η ταχύτητα. Μιλάμε για τη μέγιστη στιγμιαία ταχύτητα που μπορεί να μας δώσει ένα λαστιχοβόλο. Πειραματιζόμενοι λοιπόν, ξανά, πήραμε τα εξής ενδεικτικά αποτελέσματα. Στην απλούστερη έκδοσή του, ένα λαστιχοβόλο όπλο σεταρισμένο με ένα 16 λάστιχο, το οποίο οθεί μία 6 βέργα, καταφέρνει μέγιστη στιγμιαία ταχύτητα 33 μέτρα ανά δευτερόλεπτο, δηλαδή 119 χιλιόμετρα την ώρα. Ενώ η μέγιστη στιγμιαία ταχύτητα που καταγράψαμε, η μέγιστη, είναι 37 μέτρα το δευτερόλεπτο ή 133 χιλιόμετρα την ώρα. Αυτή την ταχύτητα την έχουμε καταγράψει σε σχήματα ενισχυμένων κλασικών λαστιχοβόλων που είναι overpower, όπως λέμε δηλαδή στην καθομιλουμένη. Είναι υπερφορτωμένα δηλαδή με λάστιχα σε σχέση με τη μάζα της βέργας που πρέπει να οθήσουν. Όπως για παράδειγμα 2 17,5 λάστιχα με μια 6,5 βέργα ή 3 16 με μια 7 βέργα ή ακόμη 2 19 που έχουν να σπρώξουν μια 7,25. Σχήματα όμως τα οποία πρακτικά δημιουργούν σημαντικά προβλήματα ανάκρουσης και αστάθειας της βολής. Ενώ στα roller, ακόμα και σε διπλό invert, η μέγιστη ταχύτητα που καταγράψαμε είναι 36 μέτρα το δευτερόλεπτο, δηλαδή 130 χιλιόμετρα την ώρα. Επίσης και για την εγκυκλοπαιδική γνώση του πράγματος πρέπει να ξέρουμε ότι η μέγιστη ταχύτητα που μπορεί να αναπτύξουν τα λάστιχα μόνα τους, χωρίς καθόλου φορτίο, χωρίς βέργα δηλαδή να έχουν να σπρώξουν επάνω, είναι 50 μέτρα το δευτερόλεπτο ή 180 χιλιόμετρα την ώρα. Αν τρέφουμε λοιπόν κάποια ελπίδα για να ανεβάσουμε την ταχύτητα στο όπλο μας, στην καλύτερη περίπτωση είναι να καταφέρουμε κανένα μέτρο το δευτερόλεπτο και με πολύ ζόρι. Πράγμα το οποίο σίγουρα δεν είναι το μυστικό για μεγαλύτερο βεληνικές και σίγουρα δεν είναι το μυστικό των rollers. Το μυστικό για την μέγιστη απόδοση του όπλου μας βρίσκεται στη σωστή και με μέτρο εφαρμογή των δυνάμεων ώστε να πετύχουμε την μέγιστη, ομαλότερη, δυνατή επιτάχυνση, πράγμα το οποίο ανακαλύφθηκε εντελώς τυχαία με την εφαρμογή των roller και η οποία είναι πρακτικά αδύνατο να αποδοθεί στα κλασικά όπλα όπως είδαμε και στους πίνακες προηγουμένως. Και τώρα μπορούμε να θέσουμε τα ερωτήματα που γεννήθηκαν κατά τη διάρκεια των δοκιμών και να δώσουμε τη δική μας εκδοχή ως απάντηση. Πρώτο και δικαιολογημένο ερώτημα που έχει δημιουργηθεί σε όλους μας είναι γιατί υπάρχει τόσο μεγάλη διαφορά ανάκρουσης μεταξύ των κλασικών
και τον ρόλερ. Τι είναι αυτό που κάνει τα ρόλερ να έχουν τόσο μικρή ανάκρουση? Από την ανάλυση λοιπόν των δοκιμών μέχρι στιγμής, δύο είναι τα βασικά συμπεράσματα που απορρέουν. Πρώτον, ότι η διαφορά ανάκρουσης μεταξύ των δύο τεχνοτροπιών εντοπίζεται στη διαφορά του ρυθμού επιτάχυνσής τους και όχι στις αντίρροπες δυνάμεις από την ανάποδη θέση των ελαστικών, όπως μέχρι στιγμής είχε αποδοθεί για μένα εντελώς εσφαλμένα. Δηλαδή, όσο ομαλότερη επιτάχυνση, τόσο μικρότερη αίσθηση της ανάκρουσης. Όπως ακριβώς η ανύπαρκτη σχεδόν αίσθηση, παράδειγμα το λέω, της εκκίνησης που έχουμε όταν ξεκινάει ένα σύγχρονο ασανσέρ, προσέξτε, σε σχέση με ένα παλιάς τεχνολογίας. Και δεύτερον, ότι αυτός ο ομαλότερος ρυθμός επιτάχυνσης οφείλεται στην πολύ μεγαλύτερη διαδρομή που έχουν να διανύσουν τα λάστιχα μέχρι να εκτονωθούν. Όσο μεγαλύτερα δηλαδή είναι τα λάστιχα, τόσο ομαλότερα εκτονώνονται. Εάν δηλαδή ξεδιπλώσουμε τα λάστιχα με τρόπο ώστε το όπλο να φτάσει σε διπλάσιο μήκος, δηλαδή στα 2 μέτρα, χωρίς να μεταβληθεί η μάζα του, ενώ η βέργα του παραμένει η ίδια, τότε θα είχαμε το ίδιο χαμηλή ανάκρουση. Από αυτό προκύπτει και ο βασικός λόγος που τα μακρύτερα όπλα γενικότερα ρίχνουν μακρύτερα. Όχι δηλαδή γιατί απλά είναι μακρύτερα, αλλά γιατί επιταχύνουν ομαλότερα, λόγω του μεγαλύτερου μήκους των ελαστικών που χρησιμοποιούν. Και εδώ ακριβώς κολλάει η δεύτερη ερώτηση. Γιατί η ομαλότερη επιτάχυνση παίζει τόσο σημαντικό ρόλο? Γιατί είναι σημαντικότερη από την μεγαλύτερη τελική ταχύτητα? Πρώτον, γιατί εξαιτίας της μειώνεται η ανάκρουση, η επίδραση της οποίας από τη μία απορροφά σημαντικό μέρος της ενέργειας της βέργας, ενώ από την άλλη την ταλαντώνει πολύ περισσότερο. Και αυτό λόγω ακριβώς της αιτίας από την οποία δημιουργείται η ανάκρουση, δηλαδή από την πιο απότομη εφαρμογή των δυνάμεων επάνω της. Αυτό που συμβαίνει δηλαδή στα κλασικά όπλα. Και δεύτερον, όπως προείπαμε, ότι εκμεταλλεύεται κατά τουλάχιστον 30% περισσότερη διαδρομή και μάλιστα με αμείωτη θετική πρόωση, εκμεταλλευόμενη έτσι και το τελευταίο εκατοστό επάνω στο όπλο. Υπάρχει όμως και ένας ακόμα λόγος για τον οποίο τα ρόλερ και ιδιαίτερα τα πολύσπαστα εφαρμόζουν πιο σωστά την δυναμική τους επάνω στη βέργα. Και αυτός είναι ότι την εφαρμόζουν επακριβώς στο ύψος της. Όπως ακριβώς δηλαδή και τα ρακοράτα συμβατικά. Έτσι, οι τριβές είναι σημαντικά μειωμένες αφού τα λάστιχα δεν τραβάνε υπογωνία, πιέζοντας τη βέργα επάνω στο όπλο. Και όλα αυτά καλά. Και ας πούμε ότι το καταλάβαμε και λύθηκαν οι απορίες μας και τα ερωτήματα. Τώρα δημιουργείται ένα αίτημα. Θέλω κι εγώ ένα τέτοιο όπλο. Θα πρέπει λοιπόν να ξέρουμε επίσης ότι εάν υπάρχει ένας βαθμός δυσκολίας χ στο στήσιμο ενός κλασικού λαστιχοβόλου, τότε η δυσκολία στο στήσιμο ενός ρόλερ είναι χ εις τη δεκάτη. Θα πρέπει λοιπόν να πράξουμε αναπερίπτωση και να συμβουλευτούμε σίγουρα κάποιον που έχει περάσει από αυτά τα στάδια δοκιμών, γιατί διαφορετικά και πολύ χρόνο πειραματισμών θα φάμε και πολύ πιθανόν πολύ γρήγορα θα απογοητευτούμε. Εάν όμως οι πραγματικές ψαρευτικές μας απαιτήσεις το απαιτούν, τότε πρέπει να ξέρουμε ότι αξίζει τον κόπο, μιας και το μέλλον για αυτούς που επιζητούν μακρύτερα όρια σίγουρα ανήκει σε αυτά τα όπλα ή στην εξέλιξή τους. Όπου όμως και να φτάσει αυτή η εξέλιξη, σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να αντικαταστήσει την απλότητα και την ευελιξία ενός συμβατικού μονολάστιχου. Γιατί στο κάτω-κάτω επιτυχημένο όπλο δεν είναι αυτό που ρίχνει μακρύτερα, δυνατότερα και γρηγορότερα.
επιτυχημένο όπλο είναι αυτό που μας δίνει ψάρια. Και το λέω αυτό γιατί? Για να πάρεις ψάρι από τα 4,5, 5, 6 ή και περισσότερα μέτρα, εκτός το ότι απαιτούνται πολλαπλάσιες ικανότητες σκόπευσης ή και προσκόπευσης, ο χρόνος πλήξης, ο χρόνος δηλαδή που χρειάζεται για να φτάσει μέχρι το θύραμα η βέργα, είναι πολύ μεγάλος. Με αποτέλεσμα οι αποτυχημένες βολές στατιστικά να είναι πολλαπλάσεις των επιτυχημένων. Γι' αυτό μην παρασύρεστε από τα προβαλλόμενα ψαρευτικά βίντεο, όπου εκτός του ότι είναι παραπλανητικά όσο αφορά την πραγματική απόσταση, λόγω των ευρυγωνίων φακών που χρησιμοποιούν οι κάμερες, δεν προβάλλεται και η συντριπτική πλειοψηφία των βολών που είναι αποτυχημένες. Αντίθετα, σε σταθερό στόχο, ο οποίος δεν έχει ανακλαστικά για να αντιδράσει, έχουν πολύ μεγάλο βαθμό επιτυχίας. Ελπίζω να καταφέραμε να διαλευκάνουμε κάποιο από τα μυστήρια γύρω από το μεγάλο αυτό θέμα των ρόλερ, προσεγγίζοντας το θέμα από μια άλλη οπτική αλλά και πρακτική γωνία. Έτσι, ίσως να βάλαμε κι εμείς το λιθαράκι μας στο κομμάτι της βελτίωσης του εξοπλισμού μας, προτρέποντάς σας να απομακρυνθείτε με οποιοδήποτε τρόπο από την μαλθακότητα που προσπαθούν να μας επιβάλλουν. Εάν βρήκατε ενδιαφέρον το θέμα, κάντε like, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και μείνετε συντονισμένοι, κάνοντας εγγραφή στο κανάλι και με αυτόν τον τρόπο θα ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέο θέμα που αναλύουμε. Και έτσι μαζί θα τα μάθουμε όλα.